κύριε Δήμαρχε της Καλαμάτας, κύριε Περιφερειάρχα, όπως και να σας πούμε το ίδιο είναι, κυρίες και κύριοι, αγαπητέ Πρόεδρε του Συλλόγου, της Συγκικής, φίλες και φίλοι, θέλω να πω στον αγαπητό εδώ Πρόεδρο του Συλλόγου που μίλησε προηγουμένως, ότι εγώ έχω μαζέψει πολλούς τόνους ΙΚΑ, όπως οι περισσότεροι από όλους εσάς. Και γνωρίζω για τα ΣΥΚΑ λοιπόν, και τα αγαπάω τα ΣΥΚΑ, και συμμερίζουμε τα προβλήματα της αγωνίας των αγροτών μας, των σκορπαγωγών, αν θα μαζέψουν το προϊόν τους, πώς θα το μαζέψουν και όλα τα σχετικά. Το ΣΥΚΟ είναι ένα βασικό προϊόν για τη Μεσσηνία. Ήτανε για όλα τα χωριά, ιδιαίτερα εδώ της περιοχής μας. Κακώς περάσαμε στη μονοκαλλιέργεια στην ελιά. Πριν μερικά χρόνια, τότε με πρωτοβουλία που είχα ξεκινήσει εγώ και τη Διεύθυνση Γεωργίας μαζί, κάναμε αναδιάρθρωση της ΙΚΙΑΣ. Μπήκανε αρκετές ΙΚΙΑΣ στην περιφερειά μας και έτσι έχουμε ΣΥΚΑ σήμερα. Προέχει λοιπόν να ξανακάνουμε το ίδιο τώρα. Να κάνουμε καινούργια καλλιέργεια της ΙΚΙΑΣ. Μπορούμε να το κάνουμε και πρέπει να το κάνουμε. Έτσι θα διατηρηθεί το ΣΥΚΟ. Διαφορετικά θα το χάσουμε. Θα χάσουμε και αυτό το προϊόν, το οποίο είναι, επαναλαμβάνω, βασικό και θα συμπληρώνει το εισόδημα των αγροτών μας. Ήδη από την περασμένη εβδομάδα εγώ συναντήθηκα και με τον Υπουργό και Υφυπουργό. Κάναμε συνάντηση μετά δεύτερη όλοι οι βουλευτές του νομού μας και με τη Συγκική μαζί στον Υπουργό τον κύριο Βορύδη. Βρήκαμε κατανόηση, εκθέσαμε τα θέματα και τα προβλήματα όλα. Θα το παλέψουμε, θα προσπαθήσουμε και πιστεύουμε ότι θα έχουμε καλές λύσεις και καλές προοπτικές. Εύχομαι να είναι καλή η εισοδιά φέτος. Εύχομαι σε όλους καλά να περάσετε απόψε. Καλό υπόλοιπο καλοκαιριού. Να έχουμε υγεία, δύναμη όλοι και του χρόνου να είμαστε πάλι εδώ με καλύτερες συνθήκες. Ευχαριστώ πολύ. Χρυσομάλης για έναν χαιρετισμό. Χρόνια πολλά καταρχήν σε όλους. Συγχαρητήρια στο Σύλλογο, συγχαρητήρια στον Πρόεδρο, ο οποίος ξεκίνησε πριν λίγα χρόνια δυναμικά και έκανε αυτή τη γιορτή θεσμό. Και αυτή η γιορτή όχι απλά είναι θεσμός, αλλά είναι μια πραγματική διαφήμιση για αυτό το προϊόν, για το ΣΥΚΟ. Όπου πέρα από ότι υπάρχουν πίσω τα εκθέματα από διάφορους εξαγωγείς, η διαφήμιση του προϊόντος και οι διάφορες εκφάνσεις που μπορεί να έχει αυτό το προϊόν μέσα στη γαστρονομία είναι που του δίνουν μια δυναμική. Μια δυναμική στην οποία όλοι πρέπει να βοηθήσουμε ώστε αυτή η δυναμική και να συνεχίσει, αλλά ταυτόχρονα η μεγάλη στόχευση να αυξηθεί η παραγωγή. Ήδη κάναμε μια κοινή συνάντηση με τον Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης, το κλίμα ήταν θετικό. Η στόχευση είναι, όπως μας είπε και ο Πρόεδρος Συγκικής, ο οποίος πάντα είναι στυλοβάτης του προϊόντος, να φτάσουμε τους 5.000 τόνους. Το εύχομαι να τους ξεπεράσουμε και σίγουρα όλοι μας, ο καθένας μας και εγώ με τη σειρά μου θα είμαστε δίπλα στο να γίνει ό,τι καλύτερο και ό,τι χρειαστεί. Όχι μόνο για το ΣΥΚΟ, αλλά και για άλλα προϊόντα που η Μεσσηνιακή Γη μπορεί να εξάγει, καταρχήν μπορεί να παράγει και μετά να εξάγει, και να αναπτύξουν και αυτά τη δυναμική τους. Να περάσετε όμορφα, χρόνια πολλά σε όλους. Δημότατη, κύριε Βουλευτά, κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Δήμαρχη, κύριε Πρόεδρε του Συλλόγου, κύριε Πρόεδρε της Συγκικής, η σημερινή 18η γιορτή ΣΥΚΟ, που αποτελεί πλέον θεσμό για τον τόπο μας, αποτελεί μια δικαίωση για όλους εσάς. Τους ανθρώπους που μοχθούν για να κρατήσουν ζωντανή την καλλιέργεια του Μεσσηνιακού ΣΥΚΟ στον τόπο μας. Ένα προϊόν το οποίο είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με την τοπική κοινωνία, με την τοπική οικονομία, με ιδιαίτερα υψηλής πολιτισμικής και ιστορικής αξίας. Ένα προϊόν που είναι ο καλύτερος πρεσβευτής του τόπου μας σε ολόκληρο τον κόσμο. Για όλους εμάς που ερχόμαστε κάθε χρόνο εδώ μαζί σας για να γιορτάσουμε αυτή τη μέρα, αποτελεί υποχρέωσή μας να σταθούμε δίπλα σας και να σας στηρίξουμε στη μοναδική προσπάθεια που κάνετε με αντίξωες συνθήκες για να κρατήσετε το ΣΥΚΟ ζωντανό. Όσον αφορά το πρόσωπό μου, θέλω να ξέρετε ότι
θα βρείτε έναν συμπαραστάτη σε ό,τι στοχεύσεις έχετε, είτε για την αναδιάρθρωση είτε για την ανάπτυξη υποδομών, όπως μίλησε ο Πρόεδρος, προκειμένου όλοι μαζί αυτό το σπουδαίο μοναδικό προϊόν για τον τόπο μας να το κρατήσουμε ζωντανό και να μπορούμε να το στηρίξουμε και να στηρίξουμε πάνω απ' όλα τους ανθρώπους που ζουν από αυτό το προϊόν, τους ανθρώπους που το αγαπούν και που με πολύ μεγάλες δυσκολίες το καλλιεργούν προς το συμφέρον του τόπου μας. Εύχομαι η φετινή χρονιά να είναι μια καλή σοδειά και εύχομαι του χρόνου να έρθουμε εδώ και να έχουμε να πούμε αποτελέσματα για τις δράσεις που θα αναπτύξουμε. Σας ευχαριστώ πολύ.